Φιλαράκι, πήρα προχθές το φανάρι αυτό για το Ranger. Τελικά άλλαξα γνώμη. Θέλω το καινούργιο μοντέλο. Ωραία, να το αλλάξουμε. Ναι, να το αλλάξουμε. Έγινε κάτι. Πολύ εύκολα μου τα άλλαξες, ρε φίλε. Α, κατάλαβα. Θες τσαμπουκά, Εξηγηθείς. Θα εξηγηθώ. Αυτό είναι το φιλαράκι μου. Σου έρχομαι πάλι. Σε περιμένω. Να σου πω ρε μάγκα, αυτό το φανάρι τελικά εγώ δεν το θέλω γιατί είναι το παλιό μοντέλο για το Ranger. Θέλω το καινούριο. Ωραία, ας το αλλάξω. Απόδειξη. Ποια απόδειξη? Την απόδειξη που σου δώσαμε. Μου δώσατε? Πάντα δίνουμε αποδείξεις, φίλε. Ρε φίλε, μπορεί να την έχασα εγώ τώρα να πούμε δεν θα γίνει η δουλειά μου επειδή ξέρω εγώ που μου πέσε η απόδειξη από την τσέπη. Πολιτική του καταστήματος. Χωρίς απόδειξη δεν στο αλλάζω. Ρε φίλε, δεν ξέρεις αν είναι δικό σου το φανάρι αυτό τώρα με δουλεύεις? Ξέρω, δεν ξέρω. Χωρίς απόδειξη λέω δεν το αλλάζω. Ρε με δουλεύεις τώρα. Δεν σε δουλεύω, όχι. Ρε τι μου. Μην με λες εμένα τώρα τέτοια ρε σου λέω. Ωπα αδερφούλη, άλλος άνθρωπος να πούμε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ ρε. Λοιπόν, εδώ το έχω. Το καινούριο μοντέλο μπορεί να πάρεις αυτό. Θα πάρω αυτό τελικά φίλε. Ωραία, φιλαράκι μου. Θα γίνει το Ranger κούκλα. Να χαρώ το φίλο μου. Θα με ξαναδείς. Είστε πολύ ωραίοι εδώ στο πάρκ, μάλλον. Πολύ ωραίοι ρε. Τα λέμε. Άντε γεια.